είναι στο ζαχαροπλαστήριο του κυρίου Λάκη. Να μας δείξει ωραία αυγά, να κλείσουμε με ωραίες εικόνες. Ποιος είναι ο κύριος Λάκης? Κύριος Λάκης Βάρσος. Τα καταστήματα του Βάρσου έχουμε έρθει στο εργαστήριό του συγκεκριμένα. Μπράβο. Έχουμε τρυπώσει. Εδώ που ο Βασίλης ο Παναγούλης, ο ζαχαροπλάστης, βραβευμένος ζαχαροπλάστης, φτιάχνει σοκολατένια αυγά. Και φέτος. Και φέτος είναι ακόμα εκεί. Είναι ακόμα εδώ, έχει φτιάξει εκατοντάδες αυγά στη ζωή του. Η σοκολάτα, έχουμε έρθει στην πηγή της σοκολάτας. Βασίλη, δείξα μας εδώ τι φτιάχνεις τώρα. Σας καλωσορίζουμε και εμείς στη μεγάλη του Βάρσου σχολή, γιατί έτσι είναι τα πράγματα. Βασίλη μου, επειδή δεν έχουμε χρόνο να μας παρασκευάσεις, δείξε μας απλώς τι δημιουργίες έχεις. Απλώς κάνουμε μερικές δημιουργίες εδώ, όπως βλέπετε και πίσω το πλάνο μου. Ναι. Και κολλάμε αμέσως για να μην καθυστερούμε μερικά Angry Birds σε μια κατασκευή, μια φωλιά πουλιών μέσα στο δάσος, ας πούμε. Angry Birds, αγόρι μου. Angry Birds. Ναι, Angry Birds. Birds, δηλαδή τσατισμένα πουλάκια. Άγρια. Θα κάνουμε έτσι. Ο Μανώλης μπορεί να σας πει και πώς κάνουν τα πουλάκια τα άγρια. Όταν τα λένε τα πουλάκια τα Κάνουμε τη λευκή σοκολάτα κόλλα και τα κολλάμε και ετοιμάζουμε τη σύνθεση. Λοιπόν, Και εδώ έχεις και δύο για να φτιάξεις έχουμε και αργότερα. δύο που θα ξεκινήσουμε μετά για να φτιάξουμε αργότερα. Και έχουμε και από εδώ τις κατασκευές μας και από εδώ αριστερά σε γάλακτος, μελισσούλες, λαγουδάκια, minions. Μπράβο. Και από εδώ κοριτσάκι, minions και όλες Πάντως, τις υπόλοιπες κατασκευές. κάθε εδώ. χρόνο, κύριε Βασίλη, όλο γίνονται και πιο όμορφες αυτές οι κατασκευές. Ναι, προσπαθούμε και πάντα πιο για το προχωρημένες. καλύτερο και για περισσότερες κατασκευές. Και σε ένα προσωπικό μου site, το vasilispanagoulis.gr, χωρίς κενό, θα βρείτε ακόμα περισσότερες κατασκευές και τούρτες παραγγελίες και καλλιτεχνική καραμέλα και πάρα πολλές πληροφορίες για τη σοκολάτα. Μπράβο. Να πούμε τώρα ότι αυτά μπορούμε να τα βρούμε στο Χαλάνδρη, στα Βρυλίσια στην Πεντέλης. Στο Χαλάνδρη στην πλατεία Οδούρου, στα Βρυλίσια στην Πεντέλη, Λεωφόρος Πεντέλης 90, στην Παλίνη Λεωφόρος Μαραθώνος και στην Οι Αρτέμιδα. τιμές πώς είναι φέτος, Οι τιμές στα σοκολατένια αυγά ξεκινάνε από 3-4 ευρώ και ανάλογα όσο πάμε στα 10-12, ανάλογα την κατασκευή μετά. Δηλαδή αυτό που έχετε μπροστά σας πόσο είναι, κύριε Βασίλη? Συγγνώμη, είναι μεγάλος πειρασμός. Αυτό που έχουμε μπροστά μας, Ναι. αυτό πρέπει να το εκτιμήσετε εσείς. Σωστό είναι. Πού να Αυτό εκτιμηθεί πρέπει να αυτό? το εκτιμήσετε εσείς. Έχετε δίκιο. Έχει ώρες δουλειάς αυτό. Λοιπόν, μετά την Αρτέμιδα ευχόμαστε και στα Τρίκαλα και μετά στο Παρίσι. Και να μεταφέρετε στους πολιτικούς μας ότι έχουμε ανάγκη και για καλές ειδήσεις και για εμάς και για την αγορά. Βέβαια. Χρόνια πολλά στον κύριο Βάρσο. Χρόνια πολλά και σε εσάς. Και του χρόνου να είστε καλά και να έχουμε καλύτερες ειδήσεις. Ευχαριστούμε πολύ. Ηρούλα, χρόνια πολλά και σε σένα. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλημέρα. Λοιπόν, Λοιπόν, καλό Πάσχα να καλό έχουμε. Πάσχα σε όλους. Να και το Λεωνίδιο.